Μαμά μου. Έλα, πέρασε μέσα, κορίτσι μου. Αχ, είναι κορίτσι μου. Δεν βλέπει καλά γι' αυτό. Έλα, κάθεσαι. Έλα, φοβούμαι. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι ο πατέρας μου, ο καλός άνθρωπος. Καλόψυχος ήταν. Πώς λεγότανε? Γιάννης, ήταν καπετάνιος. Γιάννης Καπετάνιος με το όνομα, δεν ξέρω αν τον έχεις ακουστά. Ο οποίος όλο έπεφτε. Να, καλή ώρα. Έπεφτε στη θάλασσα να σώσει διάφορους που πνιγόντουσαν. Και πώς πέθανε? Πνίγηκε. Ναι, δεν ήξερε μπάνιο. Και γιατί έπεφτε? Δεν έπεφτε, το ρίχνανε άλλοι με τον ζόρι. Αλλά πάντα αντεγκλήτωνε τον έβγαζε έξω πνιγμένος. Τελευταία φορά όμως, τέλος πάντων, είχα μελέτα και χαίρετε κοιμάμαι. Έλα κάτσε. Και δεν βλέπω να χωράς. Είναι και λίγο τροφαντή. Ήρθε η καξίριση. Πώς είναι έτσι, σαν τη Χάιντι. Χάιντι! Χάιντε, χάιντε! Σαν Ινδιάνα είναι η καθιστή κουρτίνα. Είδα, το βρήκες εύκολα το σπίτι. Πανεύκολα! Πήγα από Κηφισιές, πήγα από της Αλυσιάσεως, όλη ευθεία πήγα από Παπα-Νικολή, προχώρησε μια παιδεία Κέρινη, από εκεί πήγα Ιδίας Παρασκευής, δεν κάνω φανάρι αριστερά, τρίτος και τα δεξιά και να με είναι. Έχει καταπιεί GPS. Έλα, αλάργα. Μην παίρνεις θάρρυτα, μην παίρνεις θάρρυτα. Αρέσω. Τι έχω το κοκαλάκι, από κοπάδι νυχτερίδες. Λοιπόν, Σόζον, εγώ είμαι ένα πολύ καλό και συναισθαλμένο κορίτσι. ναι, φαίνεσαι. Κύριε άντρα, δεν με έχει αγγίξει. Κι ούτε πρόκειται. Δεν πρόκειται. Έλα και πώς θα κάνω παιδιά. Κοίτα, σίγουρα σε σένα τα παιδιά αν τα φέρω πελαργός. Αν δεν τρομάξω και λακίσει. Θέλεις να πει δηλαδή ότι δεν έχεις πάρει ακόμη με άντρα. Εμάνα, άμα είχε πάει με άντρα, θα βγω με στις ειδήσεις. Θα στη άγαλμα του ανθρώπου. Κοίτα, με τι ασχολείσαι δεν επιτρέπεται. Είμαι φιλόλογος. Αυτή θα πάρεις. Εκεί θα δώσω πανελλήνιες. Πλάκα, είναι μορφωμένη δημόσιες πάλες. Έχει το μισθό της, μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει. Ένα μόνο μήνας θα μπαίνει και να δίνει τίποτα. Δεν το ξέρεις, το λέω. Από στη σιγά, θα την πάρεις και θα πεις και ένα τραγούδι. Ο αετός πεθαίνει στον αέρα. Και πήρε το βάρος πίσω. Στέγασα να βγάλω την ετικέτα από το κάτω. Και ελευθερός και δυνατός. Σκάρπας, είδα, σώζω, με την ευχή μου. Δηλαδή άμα αυτή είναι η ευχή, η κατάρα ποια είναι. Άντε τελειώσει, αυτή θα πάρεις. Δεν τη θέλω. Θα την πάρεις. Άλλα λόγια πέστε βρε παιδιά. Τι καμώματα είναι τούτα. Με το ζόρι πατριά. Ωραία τι καμώματα είναι τούτα. Με το ζόρι πατριά. Ερεθίζεται. Άντε πάλι, έλα λάργα, μην παίρνεις θάρρυτα. Εσύ με ποιες παίρνεις, δουλεύεις κάπου. Αυτή την περίοδο όχι, πέρυσι δούλευα στο Δήμο. Είχαν βάλει να σκουπίζω τα φύλλα. Αλλά έφυγα γιατί είχα πέσει από το δέντρο 3 φορές. Μετά με βάλανε στην πάντα. Όχι, στην πάντα, δεν έκανα τίποτα. Βαρέθηκα και έφυγα και τώρα έχω ένα συγκρότημα με κάτι φίλους και παίζουμε μουσική. Αλήθεια, τι μουσική παίζετε. Ροκ. Και πόσοι είσαστε. 4. Και πώς λέγεται το συγκρότημα. Ροκφόρ. Σωστό. Δώσα καλό μου σήμερα. Θα ήθελα πολύ να σας ακούσω. Μόνο εσύ. Πού παίζετε. Και πού δεν παίζουμε, και πού δεν παίζουμε. Ωραία, και πού δεν παίζετε. Πουθενά, δεν μας τα αφήνουν.
Πλάκα σου κάνω, έχουμε παίξει στο Ολυμπιακό στάδιο. Από πίσω στα 300 μέτρα. Έχει ένα γκαράζ μέσα, εκεί παίξαμε σε ένα αμάξι, ένα Subaru. Μιλάμε κόσμο καθόλου δεν είχε. Ήταν άδεια και η θέση του οδηγού και του συνοδού και οι δύο πίσω. Μόνο πίσω δεξιά καθόταν ένα μαγκούφι που είχαμε βάλει και ζώνη, μη φύγει. Εμείς παίζαμε πίσω στο πορτμπαγκάζ. Είχαμε και μια τραγουδίστρια τη Σύση, η οποία δεν έμπαινε στο κουπλέ. Παίζαμε εμείς εισαγωγή, αυτή κοίταζε. Της έλεγα, πες και εσύ Σύση, πες και εσύ Σύση. Και αυτή δεν καταλάβαινε κάποια στιγμή πώς μου κόβει. Και αρπάζω το μικρόφωνο και λέω την Περγαμοντίλα. Αλλά αυτή την δοκίλα την είχαμε πει πριν αυτή, κατάλαβε στο πρώτο πρόγραμμα, το Μοντέρνο. Μιλάμε κέφι καθόλου δεν είχε. Στο πετάλι πρέπει κι άλλους πίσω. Πήγαμε και εμείς, τα μάτια ήταν να πάει για κταίους. Άστα εκεί, βραδιά πολύ οδηγή. Δεν θέλω. Μεταξύ πήγαμε και εμείς πήγαμε. Τώρα έχετε κάποιο ζωντανό εδώ κοντά. Έχουμε μια κότα έξω στην αυλή. Εσύ δεν έχεις κάποιο χώμη. Εμένα μ' αρέσει πολύ ο κινηματογράφος. Ειδικά οι ταινίες τρόμου. Έχεις παίξει σε πολλές. Μ' αρέσει να βλέπω ταινίες. Κομικές, δραματικές, αστυνομικές περιπέτειες. Αλλά φάρ' τις περιπέτειες από πάνω μου, τις έχω δει. Έχω όλη τη συλλογή της audiovisual σπίτι. Ζώντα έχεις δει ποτέ. Ναι, μια φορά. Αλήθεια, τι ήτανε, άντρας με άντρα, γυναίκα με γυναίκα, Ούτε, άντρας με φραγκόκοτα, ούτε. άντρας με διφραγκόκοτα. Και τότε τι ήταν. Άντρας με γυναίκα. Αυτό πια δεν είναι τσόντα, είναι το γεματέρ. Να σου πω, την άλλη την έχεις δει, ο ξεκολοθρευτής. Την άλλη, στο τρένο θα σου σφυρίξω 3 φορές. Ο καουμπόικο Παλούκι Λουκ. Το άλλο το παιδικό Ποκαχώνοντας. Εμένα μ' άρεσε η περιπέτεια, πολύ σκληρός για να χωρέσει. Αλλά εκεί που τρελάθηκα ήταν μια νύχτα στα Κλαρίνα. Όλες έχεις δει, φιλόλογος κατά τα άλλα. Που λες, ότι με δει τις τσούλες το είδες. Αμέ 2 φορές. Δεν ρωτάς ένα. Ναι, το είδα. Μετά τη σαμπάνια τι έγινε, γιατί κοιμήθηκα. Έγιναν διάφορα. Είναι αυτό το πράγμα της ταινίας χρονό. Έκανε και τούβλη, την είδες. Ναι, την είδα. Έλεγε τίποτα. Η ταινία. Όχι, τούβλη. Λέω μπορούσε να μιλήσει, ήταν μπουκωμένη. Γιατί από ό,τι άκουσα αυτή ήταν με 2 άντρες. Κάνανε λέει μία. Πώς τη λένε, δεν θυμάμαι. Εμείς παλιά το λέγαμε σάντουιτς. Τέλος πάντων. Τίνα, δεν θα προσφέρεις το μέρο του σύντριβο σε ένα γλυκό. Κάτι έτσι για τον καλό. Γλυκό, αμέσως. Να σου βγάλω ένα νερατζάκι. Όχι, όχι. Να σου βγάλω ένα σικαλάκι. Όχι, όχι. Τι να σου βγάλω. Δεν μου βγάζεις να δω ότι με ταλαιπωρεί μήνες. Πώς δεν λες. Να σου βγάλω ένα καφεδάκι. Ναι, ένα καφεδάκι. Τι καφέ. Μάνα, τι καφέ έχουμε. Κοντάκι. Εντάξει, πάω. Αφήστε, ανοίγω εγώ. Θέλω αυτή τη λύπη. Καλή τι λέει αυτή η Σουλού. No, μάμα. Μη, νο μάμα. Μη Τάρζαν, γιου λουα λουα. Το λουαλούα ή φιλίτσα. Φιλίτσα, τσιμπουτί. Τσιμπουτί. Πού θα κάνω τώρα με αυτή την έκθεση. Λες ρε μάνα, αυτή δεν είναι έχρωμη, αυτή είναι ασπρόμαυρη. Βρήκαμε εμείς, ναι, σε ευχαριστούμε και ξαφώς την εκεί.
Άκου, εγώ σώζον. Συγγνώμη που έφερα μέχρι εδώ, αλλά εσύ πρέπει φύγει. Γιατί μιλάς έτσι? Γιατί εσύ μαύρο. Εγώ μαύρο, όχι βλαμμένο. Μη το λες. Πήγε τώρα κοπέλα μου, αγριεύομαι. Ο Σώζον! Ο σώζον είναι αυτό, σωθήτο. Έλα λαργά, έλα λαργά. Άντε και άλλη αρέσω, τι να κάνω. Όλες με θέλουν για το κορμί μου. Μάνα, τι φτιάνεις εκεί? Εδώ παιδεύουμε τη Φιλίτσα και την Νίνα. Αλλά πότε την μπερδεύεις, αυτές είναι ολόιδιες. Όχι ολόιδιες. Καλά, τις είδα εγώ. Όπως βλέπεις στον πρώτο τσάρτ. Η Νίνα παράγει περισσότερο γάλα. Επόμενο τσάρτ παρακαλώ στα statistics. Βλέπω ότι η Νίνα παράγει σταθερά περισσότερο. Αχα. Executive Summer Conclusion. Μου είναι πιο αποδοτικά. Μάνα, τι φτιάνεις πάλι? Εγώ τι να κάνω, θα κάνω shooting την Νίνα για employee of the year. Πρέπει δεν είπαμε ότι είναι μέχρι τώρα είναι by far πιο αποδοτικά. By far δεν είπα μόνο. Είπαμε by far. Άμα το λες εντάξει. Γιατί και δίνει περισσότερα και τώρα ζητάει και λιγότερα. Αυτό είναι. Άντε μάνα τελείωνε, έχουμε και lunch break.